Στη συνέχεια η Πανποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος και άλλα ποντιακά σωματεία και ενώσεις. Η Πανποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος, η οποία συμμετέχει ανελιπώς στις παρελάσεις των εθνικών γιορτών από το 2004. Στην παρέλαση με ο φόρος της Ομοσπονδίας είναι ο παραολυμπιονίκης Αθανάσιος Κωνσταντινίδης. Τον βλέπουμε εδώ με πολλές διακρίσεις σε σειρά Ολυμπιακών αγώνων. Η Πανποντιακή Ομοσπονδία, που ιδρύθηκε το 2004 και αποτελεί τη μεγαλύτερη ομοσπονδία πολιτιστικών φορέων και συλλόγων της χώρας μας. Προτεραιότητα της Ομοσπονδίας η διατήρηση ταυτότητας του ποντιακού ελληνισμού, και ενώ βλέπουμε και μέλη της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης. Εδώ με τις χαρακτηριστικές